Κύριε Δήμαρχε, για πρώτη φορά στην Ελλάδα το σύνθημα και μάλιστα στο Δήμο Νεάπολης Οικειών. Είμαστε πολύ περήφανοι γιατί το Ευρωπαϊκό Ινστιτούτο Τεχνολογίας, ο αρμόδιος πιστοποιημένος φορέας της Κομισιόν για τα θέματα καινοτομίας, επέλεξε το δικό μας το Δήμο, το Δήμο Νεάπολης Οικειών, μετά από προτάσεις που έχουν γίνει, για να γίνει ο πρώτος μαραθώνιος καινοτομίας σε όλη την Ελλάδα, να γίνει εδώ στο δικό μας το Δήμο. Ήδη η συμμετοχή δεκάδων ερευνητών, νέων παιδιών, πτυχιούχων με μεταπτυχιακά, με διδακτορικά σε θέματα καινοτομίας και τεχνολογίας, εργάζονται σήμερα και αύριο, Σάββατο και Κυριακή, για να καταθέσουμε ιδέες και προτάσεις, όχι γενικά θεωρητικές, αλλά πρακτικά εφαρμόσιμες σε τρεις κρίσιμους τομείς της καθημερινότητας στην πόλη μας, στο Δήμο μας. Ο πρώτος τομέας είναι η ασφάλεια και η ασφαλής πρόσβαση των παιδιών μας στις σχολικές μονάδες, στις παιδικές χαρές τους, στα πάρκα, στις πλατείες. Ο δεύτερος τομέας είναι η ασφαλής πρόσβαση και αξιοποίηση του περιαστικού μας δάσους και του τοπικού δημοτικού άλσους της Δεντροφυτείας. Και ο τρίτος τομέας είναι οι συγκοινωνιακές, οι κυκλοφοριακές ρυθμίσεις και η παρότριση των πολιτών, μικρότερης και μεγαλύτερης όμως ηλικίας, έτσι ώστε να εγκαταληφθεί η χρήση του αυτοκινήτου και να πάμε στο περπάτημα καταρχήν, αλλά και στα δίτροχα, ποδήλατα ή μηχανές μοτοσυκλέτες. Αυτά τα δεκάδες στελέχη, τα επιστημονικά που εργάζονται, είναι νέα παιδιά από το τόπο μας αλλά και από άλλες 5-6 χώρες της Ευρώπης που είναι συνδεδεμένοι διαδικτυακά με τηλεδιαβούλευση και εργάζονται έτσι ώστε να μας δώσουν ιδέες και προτάσεις. Η διοίκηση του Δήμου μας καταρχήν ευχαριστεί το Ευρωπαϊκό Ινστιτούτο Τεχνολογίας, δεύτερον ευχαριστεί και συγχαίρει τα δεκάδες αυτά νέα παιδιά, τα στελέχη, τα σύγχρονα μυαλά που δουλεύουν προς αυτές τις κατευθύνσεις που αναφέραμε, τις οποίες ζητήσαμε και υποβάλαμε εμείς, και βέβαια δεσμευόμαστε ως διοίκηση του Δήμου άμεσα μετά την κατάθεση των ιδεών και των προτάσεων οι υπηρεσίες μας σε συνεργασία με τις επιστημονικές ομάδες να αξιοποιήσουμε πρακτικά εφαρμόσιμες λύσεις έτσι ώστε να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής, γιατί ο στόχος μας είναι, αξιοποιώντας την καινοτομία, αξιοποιώντας τα μυαλά των ερευνητών μας, να εφαρμόσουμε πρακτικά λύσεις, παρεμβάσεις, διαμορφώσεις χώρων αλλά και εγκαταστάσεις εξοπλισμού έτσι ώστε να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής.